Συγγνώμη για την αναστάτωση. Είναι και κάτι αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς ορίσατε και πάλι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Η παρουσία σας εδώ, εκδήλωση του αυθεντικού ενδιαφέροντός σας, αποτελεί για μας ένα στήριγμα ελπίδας και δύναμης για να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστούμε. Είναι το λιγότερο που Σας θέλω να σκεφτείτε και θέλω να σας το τονίσω ότι πριν απ' όλα όλοι θα μας κατοικήσουν το πρώτο. Ρωτήστε σας, κύριε Πρόεδρε. Το δεύτερο είναι ότι αυτός ο τόπος πρέπει να ξαναγίνει όπως είναι. Ιδίως στη Βρύσσα και τα κομμάτια εκείνα που ήταν παραδοσιακά, ό,τι έχει κηρυχθεί παραδοσιακό, πρέπει να ξαναγίνει. Έχουμε τη δύναμη παρά τους δύσκολους καιρούς και πιστεύω ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί έχει τις δυνατότητες, υπάρχουν οι διάβλοι μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό σημαίνει αλληλεγγύη σε αυτές τις περιπτώσεις, να συμβάλλει και εκεί. Μια συνεργασία ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, στο Μετσόβιο και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδίως μέσω των δύο αρμόδιων ανθρώπων, του κ. Αβραμόπουλου και του κ. Τσιγιαννή, νομίζω ότι θα δώσουν τη δυνατότητα όχι μόνο οι κάτοικοι να ξαναζήσουν και να σταθούν σε ακολούθηση, αλλά και αυτό το τοπίο, το παραδοσιακό τοπίο που έχει κηρυχθεί όπως έχει κηρυχθεί και απέδωσε αυτά που απέδωσε και ένα κόσμο για ολόκληρο το νησί, αυτό το τοπίο, αυτή η περιοχή να ξαναγίνει όπως ήταν. Σας διαβεβαιώ ότι θα κάνω ό,τι μπορώ, η Περιφερειάρχης το γνωρίζει, ο Δήμαρχος το γνωρίζει. Θα κάνω ό,τι μπορώ που σας ευχαριστώ. Μας για το σεισμικό φαινόμενο και ακολούθως ο πρόεδρος του Γεωλογικού για τα γεωλογικά θέματα.